Λοιπόν. Κάθε μου το κινητό. Ωραία. Να κάνω αυτό που μας λέει. Πώς. Άσπρο οθόνη. Τίποτα. Κάνει και τα περίεργα. Καμένο. Και εδώ. Και όπως έγινε η οθόνη. Έχει καμένο πίξελ. Στον η κάμερα, εδώ έχει πρόβλημα. Και εδώ έχει το ρεγισματάκι, εδώ στο πλάι. Να πηγαίνει. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται καλά, εγώ αφανεί με το κινητό. Λοιπόν, πάμε πάλι. Λοιπόν. Ωραία, λοιπόν. Πατημένο το κουμπί στο πλάι. Δεν κάνει τίποτα.